Θα πατήσεις space. Πάμε. Για τη φιλία τραγουδάω μια λέξη τόσο μεγάλη που η σημασία της στο μυαλό μου πάντα φαίνει ζάλι, που διορθώνει τη ψυχή στο κάθε χάλι και που ακόμα και αν χαθεί θα βρεθεί και πάλι, που στη ζωή σου ναι το πρωί και το βράδυ και που να ζήσεις χωρίς αυτή δεν μπορείς. Γιατί να ξέρεις φίλε είσαι τροτός αφού εκείνη σε κάνει να είσαι άνθρωπος σωστός. Όταν θέλεις να τη βρεις λαμπείς σαν να είναι θησαυρός και αξία της πολύτιμη αφού είναι ο ίδιος ο εαυτός. Μη ρωτάς πως το πιο μεγάλο ιδανικό θα μείνει για πάντα στον κόσμο αυτό. Συμπληρώνει τη ζωή σου όπως η στίχη το ρυθμό και στο κενό όταν βρεθείς στο πλευρό σου θα τους βρεις. Οι φίλοι θα είναι μάγκα δίπλα σου ευθύς για οτιδήποτε ασήμαντο ή σημαντικό τους χρειαστείς. Φώναξε τους και θα δεις πως θα έχεις έναν νόμο να κουμπίσεις. Δεν θα σ' αφήσουν ακόμα κι αν εσύ τους αφήσεις. Γέλια δάκρυα στιγμές που απλά δεν θα τις σβήσεις. Κι αν όπως λένε σπίτι είναι εκεί που είναι η καρδιά, τότε οι φίλοι μου είναι σπίτι μου γιατί τους έχω βαθιά μέσα μου βαθιά. Μαγκαλήθινες λέξεις, μαγκαλήθινες λέξεις. Φιλία από τη δύναμη της δεν θα αντέξεις και ποτέ μην το σκεφτείς με κάποιο φίλο σου να παίξεις. Γιατί θα μπλέξεις μα τότε θα είναι αργά και θα το μετανιώσεις. Τότε θα νιώσεις ένα μεγάλο στη ψυχή σου κενό και τότε το φίλο σου θα σου πει έλα εδώ να σε βγάλει από τον κρεμό και να σου πει σε συγχωρώ. Γιατί έτσι είναι φίλε η φιλία, καλύπτεται από μαγεία. Και αν κάνεις την ψυχή σου την απορία, τότε θα δεις ότι αυτή είναι η ουσία. Φιλάρα κοίτα κάποιος είναι στη ψυχή σου τη γωνία. Ένας φίλος έτοιμος να διώξει κάθε σου αγωνία. Είναι ηρωνία πως το παίρνουν μέσα δεδομένο, μα είναι κάτι που στην καρδιά σου μένει δεμένο. Ένα κερί μες στο σκοτάδι αναμένω. Μάγκα για τους φίλους μου εδώ θα μένω. Πάντα στα καλά και στα δύσκολα θα τους προσμένω. Σαν τα πιστά σκυλιά που θυμούνται κάθε χάδι. Ένα κερί να φωτίζει το σκοτάδι. Ένας ήλιος που να αλλάζει τη ψυχή σου τον άδει και που στη ψυχή σου για πάντα μένει σημάδι. Να το ξέρεις είναι τελεία και δεν έχει ψεγάδι. Κυριαρχεί σε όλο των ανθρώπων την ιστορία. Και αν δεν πιστεύεις δες το Δάμονα και τον Φιδία που θυσιαστήκαν για τον άλλο χωρίς σκέψη καμία. Μες στη ζωή σου μόνο μία αλλά τόσο ξεχωριστή είναι μέσα σου. Πάντα από το βράδυ ως το πρωί ακόμα και στα όνειρά σου μένει ακίνητο βέλος. Γιατί είναι αυτή όλων η αρχή και το τέλος. Ναι, ένα μάγικο που μετατρέπει σε λιβάδι το έλος. Ο φίλος όσο κι αν προσπαθείς δεν θα είναι ξένος. Ακόμα κι αν τσακωθεί δεν θα είναι εκεί να σου δώσει δύναμη όταν χρειαστεί. Και όταν ο καιρός περάσει οι δρόμοι σας χωρίσουν, αυτός δεν θα σε ξεχάσει. Γιατί όταν κάποιος έχει μέσα του κάτι δεν θα το χάσει. Όλες οι φιλίες στο παράδεισο έχουν φτάσει. Και μην ξεχνάς το τέλος της μέρας όλα είναι εντάξει. Όλα εντάξει, όλα είναι εντάξει, όλα εντάξει. Ο φίλος φαίνεται στην ανάγκη και είναι εκεί για σένα όπως τη νύχτα το παγκάκι. Οι μάγκες του με νιώθουνε και ξέρουν που το πάω. Η φιλία στην τελική μόνο αξίζει να αγαπάω. Ο φίλος φαίνεται στην ανάγκη και είναι εκεί για σένα όπως τη νύχτα το παγκάκι. Οι μάγκες μου με νιώθουνε και ξέρουν που το πάω. Τη φιλία στην τελική μόνο αξίζει να αγαπάω. Ναι, μόνο αξίζει να αγαπάω. Let's talk about it. Αν χάσει εδώ και μαζί μου ο μεγάλος φως σου δίνουνε ρυθμό. Κι από καρκίνο πιο φωνικό τώρα θα πω ότι έχω στο μυαλό να πω. Και δεν δίνω μία αν πρόκειται να παρεξηγηθώ, αλλά αρχικά να εξηγηθώ. Μιλώ για το ραπάτο μαγικό που στο μυαλό του έχει και του καταστάσεις και φοβάται και τον ίδιο του τον εαυτό. Που νομίζει ότι είναι μεγάλο
τι να πω, έτσι δεν είμαι εγώ, ούτε πρόκειται να γίνω. Θα το κρατήσω αληθινό, θα μιλάω για μένα, τον κόσμο και θα εκφραστώ. Γιατί έτσι είμαι εγώ, απλά μου αρέσει να τραγουδώ, αφού έχω μέσα μου το ρυθμό. Από παιδί μικρό έχω τι είναι αρκετό, ένα χαρτί και ένα στυλό. Και γύρω μου αδέλφια, σε όποιο γυρίσει στενό. Δασκάλους μου έχω, λόγω απειλή, έφευση και ραψοδό. Και να με προσέχει, από πάνω της αγάπης στο Θεό. Λοιπόν γι' αυτό δεν θα φοβηθώ, ούτε στιγμή ούτε λεπτό. Και να μην ξεχάσω, στο φιλοθεάμον κοινό που το αγαπάω. Κι ό,τι πει, πραγματικά το εκτιμώ, μια επισήμανση. Απλά ήθελα να του πω ότι το σίγμα και το ζήτα με κάνουν ξεχωριστό. Κι αν έχεις πρόβλημα φίλε, έλα πες το εδώ. It's DRC, bitch, so what you gonna do? I leave your ass clueless like Clue. Bitch, please tell me why you mad that I blew. You make me hurt ya and your weak ass crew. If you don't know me, better ask who. That big rapping guy, you know you can't deny the fact that I am super lyrical, while you was just a lie. I've heard before that shit about your stupid ass energy. To me that's just all flattery. That'll be the reason you rattle, cause you mad at me. You say you're tired of me, but boy, last night you hurt me. You didn't even speak, cause you know that you can hurt me. Like MC Hammer, for real I'm untouchable. See I'm making your flows crushable. As I manage what you thought it was impossible. Boy, possible, as I leave you with this warning. If you wanna make it till the morning, you don't wanna be mourning by the time that I'm done. Check it, I'm the reason motherfuckers run. Crushing MCs just for fun. Really slow like a shot from a gun. As it's going underground one by one. Τι να πω, εύκολο να λες το πρόσωπο. Τι να πω, όλοι βγαίνουνε από στενό. Τι να πω, ο δρόμος δεν σε κάνει πιο γιο. Τι να πω, δεν το έχεις ούτε στην καρδιά ούτε στο μυαλό. Ρυθμοί μεγάλοι, στο μικροφωνό σε πετάγομαι και πάλι. Φωνή μεγάλη που ακούγεται από νεόρα πάλι. Λυρικός επεγμός του ποδερά το κεφάλι. Αλήθεια δυνατή που στα βίντ δεν μιζάλει. Γενιά μεγάλη από μια κρού που σαν αυτή δεν υπάρχει άλλη. Κάθε στίχος μου χτύπημα του εχθρού το αφάλι. Καυτηριάζω ότι για μένα είναι ένα μαύρο χάλι. Και τώρα ήρθε η σειρά σου, να η στιγμή η μεγάλη. Να σου τα χώσω αφού η φωνή σου μοιάζει με τσακάλι. Και όταν μιλάς για σένα λέω, όχι αυτό τρεπάλι. Γι' αυτό τώρα εσύ νιώσε τη λυρική μου τρεπάλι. Δώσε προσοχή, αν χας και μεγάλος μου εδώ ομιλεί. Με ταχύτητα μεγάλη να είναι απειλή. Υπερόπτες τυπάμε με αυτοπεποίθηση ψηλή. Το κοινό παραλυρεί, ο κόσμος εμάς χειροκροτεί για σένα τίποτα. Έχεις ποιότητα χαμηλή γιατί τα όνειρά σου μια στιγμή διαρκούνε μόνο τα σταχώνω. Εγώ σου φέρνω πόνο και που μιλάω για σένα τώρα το μετανιώνω. Για έχω σε ρήμα να γελάσω καθαρά και μόνο. Και να σου θυμίσω μήπως πως εγώ χαλαρώνω με το να βλέπω εσένα και να σε διορθώνω. Keep dreaming you'll be chased by police. To me, you're not but a puppy on leash. Check it, I heard a lot of bitchin' complaints. What's the deal with that? I find it kinda strange. It's not good for your health, standing in my point of range. Spreading seats on the floor like butter on pains. We demand your respect, I still it heavy. You wanna face me, bitch, I was born ready. So don't move, hold it steady. That's a warning, I hope that you get it. Cause see, I learned from the rhinoceros a rap. You beat me, how preposterous is that? Check it, the lyrically torturous is back. So tell me, what moves is you making? Wanna be fool? I see that you fake it. I deliver rhymes faster than a take it. Don't make me break it fast like I'm letting bacon. CDMCs wanna be underground. Hip hop ain't for you, so never come around. Push man, I leave you with more blood than a hound. It's B.I.G. to the mo. Motherfuckers, if they don't know, I guess they better know. Who brings the pain to your door? Asking for beef, you couldn't be more wrong. Oh, you against us too? Okay, do the song. Τι να πω, εύκολο να λες το πρόσωπο. Τι να πω, όλοι βγαίνουνε από στενό. Τι να πω, ο δρόμος δεν σε κάνει πιο γιο. Τι να πω, δεν το έχεις ούτε στην καρδιά ούτε στο μυαλό.